Γεια σας, Ζωή. Χρύσα, Βασιλική, Δόμνα, Κλεάνθη και Νίκο, καλώς ήρθατε. Γεια σας, Ζωή. Γεια σας, Ζωή. Τελευταίο μάθημα. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Τρελαινόμαστε. Τρελαίνεστε. Γι' αυτό έχασες τόσα κιλά. Ναι, γι' αυτό κάθομαι και στα Και πατώματα. τα πήρα εγώ. Λοιπόν, λοιπόν, Νίκο, σκηνοθετής και έχεις κάνει διασκευή σε ένα γνωστό έργο, θα μας πεις ποιο. Να σας πω. Εμπνέεσαι από αυτό ή το έχεις διασκευάσει? Πόσο κοντά είσαι στο αρχικό κείμενο? Αχα. Για ποιο έργο πρόκειται? Μιλάμε για το ένιγμα του Τζον Πάτρικ. Μάλιστα. Εγώ το έχω πάρει από αυτό Ναι. και το έχω φέρει στη σημερινή εποχή. Άρα εμπνεύστηκες από αυτό και Εμπνεύστηκα έγραψες από αυτό. ένα άλλο έργο, το οποίο πατάει πάνω σε αυτό. Πατάει πάνω σε αυτό. Ωραία. Πατάει σε αυτές τις ωραίες φοβίες που έχει ο Τζον Πάτρικ, που παρομοιάζει τις φοβίες με ζώα. Και πάνω σε αυτές τις φοβίες στηρίχτηκε και η μια τίγρης στο μπάνιο μου που υποδίεται η κυρία Δόμνα Κατσουπάκη από εδώ. Α, η κυρία Δόμνα Κατσουπάκη είναι η τίγρης. Η Ο τίγρης. Η τίγρης. Τελικά Να είναι. το κάνουμε Τόσο σωστό, όμορφη να το πούμε σωστά. κοπέλα, η τίγρη. Η τίγρη. Η Ωραία. Ναι. Η Δόμνα. Και τι συμβολίζει τις φοβίες? Τις φοβίες. Όλοι οι άνθρωποι, καλός ή κακός, γεννιόμαστε με διάφορες φοβίες. Τώρα, απλά εμείς έχουν προσωποποιηθεί οι φοβίες των σχέσεων, των ανδρών, των γυναικών, ακόμα όμως και του γενικού πληθυσμού που διερωτάται και αναρωτιέται συνέχεια το τι γίνεται. Όλες αυτές οι φοβίες εμφανίζονται, να το πούμε με αυτόν τον τρόπο, σουρεαλιστικά, πάνω στη σκηνή του Θέατρου Αθήνεων, στις 12, 13 και 14 Απριλίου, μόνο για 3 παραστάσεις, στις 9 και 4. Και αν πάμε καλά, πάμε για παράταση. Άμα πάμε καλά, Το συζητάμε για παράταση. Τι ώρα? 9 και 4. Και τις 3 μέρες? Ναι, έτσι λέω, να μην αλλάξω ώρα. Μάλιστα. Και κάτω, στη μεγάλη αίθουσα. Ναι, στη μεγάλη, Έτσι. να χωράμε. Να χωράμε. Να χωράει ο κόσμος. Να χωράει ο κόσμος, γιατί θα έχουμε και ζωντανή μουσική. Live θα παίζει ο Νίκος ο Παντής. Μάλιστα. Με το αρμόνιό του θα εμπλουτίσει την παράστασή μας. Κάτι διαφορετικό για τα δεδομένα της θεατρικής πόλης μας. Μάλιστα. Σε μια κομμωδία τουλάχιστον. Και σκηνικά. Ποιος έχει φτιάξει κουστούμια, γιατί εδώ πέρα υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Έχουμε τα ζώα. Ναι. Σκηνικά κουστούμια επιμελήθηκα εγώ. Στην ουσία έχουμε ένα ολόκληρο σπίτι επάνω επί σκηνής. Θα δείτε ένα αργιανικό σπίτι, μια γκαρσονιέρα που έχει διάφορα στοιχεία. Και εκεί πάλι μπερδεύω τα στοιχεία. Ναι, μπερδεύω το αληθινό με το όχι τόσο αληθινό. Δεν ξέρουμε τι είναι αληθινό. Άρα άλλωστε είναι ένα παιχνίδι ανάμεσα στο είναι και το φαίνεστε. Έτσι. Ανάμεσα στο είναι και στο φαίνεστε. Ανάμεσα στη φαντασία και στην πραγματικότητα. Ωραία. Ναι. Απλά στο είναι ή δεν είναι. Είναι ή δεν είναι. Φοβάμαι, δεν φοβάμαι. Υπάρχει, δεν υπάρχει. Είναι αλήθεια ή είναι ψέμα. Για να δούμε, Χρύσα. Ποιον ρόλο υποδίεσαι? Δεν παίζει. Δεν παίζεις. Συγγνώμη. Όχι, σε αυτή την περίπτωση δεν θα ξαναπαίξω. Δεν θα είμαστε στη σκηνή πάλι με τον Νίκο. Δεν το είπα έτσι, περίμενε. Θα μας έκλεβε την παράσταση, κύριε Παλιώτα. Δεν θα είμαι στη σκηνή μαζί με τον Νίκο, εγώ βοηθάω σκηνοθετικά. Αυτό το ρόλο υποδίεσαι. Ακριβώς. Επειδή ο Νίκος θα βρίσκεται στη σκηνή και τη δυσκολία την ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά όταν κάποιος ηθοποιός πρωταγωνιστεί και σκηνοθετεί, δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ. Υπάρχουν και άλλοι σκηνοθέτες που μπορεί να τα καταφέρουν. Εγώ πάντως γνωρίζω τον εαυτό μου ότι δεν. Οπότε έχω εγώ αυτό το ρόλο να κάθομαι κάτω, να βλέπω κάποια πράγματα που στον Νίκο μπορεί να μην έχουν γίνει αντιληπτά και να βοηθήσω να πάνε όλα. Κάποια να μου αρέσουν εμένα, αλλά να λέει τι κάνεις ρε, κάτσε κάτω, μαζέψου. Χρύσα, τι σ' αρέσει πολύ σε αυτό το έργο? Σε αυτό το έργο μου αρέσει πάρα πολύ το ότι... Βασικά μου αρέσουν πάρα πολλά πράγματα.
Μ' αρέσει το ότι υπάρχουν άνθρωποι που άνθρωποι ζώα, παύλα, μπορούμε να το πούμε ζώα. Μ' αρέσει πάρα πολύ που για πρώτη φορά εγώ τουλάχιστον θα δω και θα είμαι μέρος μιας τέτοιας παράστασης που θα γίνεται και μουσικός αυτοσχεδιασμός, όπως ανέφερε και ο Νίκος πριν. Και μ' αρέσει πολύ το θέμα. Γιατί όπως είπε και ο Νίκος, φοβίες έχουμε όλοι μας. Τις περισσότερες τις κουβαλάμε για όλη μας τη ζωή. Μπορεί να μην τις λύσουμε και ποτέ στη ζωή μας και να τις κουβαλάμε και να έχουμε αυτό το φορτίο. Εμείς θέλουμε να δείξουμε με αυτό, και αυτό είναι που μου αρέσει στο συγκεκριμένο έργο, ότι όταν μας απασχολεί κάτι τέτοιο, μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Πώς? Με τον τρόπο που δίνεται στην παράσταση. Να το δούμε, να πούμε και κάποια πράγματα, όσο μπορούμε να πούμε τέλος πάντων. Δίνουμε λύσεις. Δίνουμε λύσεις, να ζητάμε βοήθεια. Είναι πολύ βασικό στο να μπορείς να ζητάς, να παίρνεις το θάρρος να ζητάς βοήθεια για να αντιμετωπίσεις την οποιαδήποτε φοβία σου. Όποιος φοβάται, ό,τι φοβάται, από τη στιγμή που θα τον μοιραστεί, θα πάψει να τον τρομάζει τόσο. Οπότε είναι μια κωμωδία, ο σκοπός της είναι να γελάσουμε, να περάσουμε ωραία, να διασκεδάσουμε. Ελάτε, σίγουρα. Δόμνα, θα σε διακόψω, Νίκο. Παρακαλώ. Βιαζόμαστε. Βιαζόμαστε. Γρήγορα η συνέντευξη θα είναι. Δόμνα, πες μου τι σ' αρέσει αυτό το έργο. Υποδίεσαι την Τίγρη, οκ. Πώς είναι για σένα αυτός ο ρόλος? Την Τίγρη μου. Είναι ένας ρόλος πρόκληση για μένα, γιατί καλούμε να εκφραστώ χωρίς λόγια. Να εκφραστώ με όλους τους υπόλοιπους τρόπους, κινησιολογία και ό,τι υπάρχει εκτός από λόγια. Σώμα, έκφραση, όλα τα εκφραστικά μέσα ενός ηθοποιού, εκτός του λόγου. Ακριβώς. Οπότε αυτό σε δυσκόλεψε κιόλας. Με δυσκόλεψε, ναι. Έπρεπε, ας πούμε, να μελετήσω αρκετά αυτό το κομμάτι, το κινησιολογικό. Βέβαια, είχα και τη βοήθεια του Νίκου του Ζώκα, να το πούμε αυτό, στην κινησιολογία. Και ρόλο έκπληξε. Ναι. Τώρα ζωντανά, μη ζωντανά. Ο Νίκος Ζώκας παίζει. Είναι έκπληξη. Σε κάθε παράσταση θα δούμε. Ναι. Μάλιστα. Ωραία. Αυτό. Κλεάνθη, πες μας εσύ πώς αισθάνεσαι μέσα σε αυτό το έργο και ποιον ρόλο υποδίεσαι? Αισθάνομαι γλιτρωτικά. Υποδίομαι το ρόλο του Φίλιππου, ο οποίος είναι κολλητός φίλος του Αλκιβιάδη, του κεντρικού χαρακτήρα που υποδίεται ο κ. Κορεξιανός, αλλά είναι τελείως διαφορετικός τύπος από αυτόν. Είναι ένας μοντέρνος τύπος της εποχής, με τρομερή αυτοπεποίθηση, με ωρεοπάθεια, με πολλές κατακτήσεις. Ένας τύπος που στην αρχή δεν συμμερίζεται τις φοβίες του φίλου του, προσπαθεί να τον βοηθήσει, αλλά δεν τον καταλαβαίνει. Προσπαθεί να τον βοηθήσει, τον εξωθεί σε κάποιες αντιδράσεις, φεύγει ο ίδιος απογοητευμένος και όταν αργότερα ο φίλος του συναναστρέφεται με μια όμορφη παρουσία που έχει παρόμοιες φοβίες με αυτόν, εκεί έρχεται λιγάκι και τρελαίνεται. Δεν θα κάνουμε spoil βέβαια παρακάτω, αλλά στην ουσία τρελαίνεται και ο Φίλιππος. Ο Φίλιππος από εκεί που ήταν ο αυτόνομος γίνεται... θα δείτε. Με μούτζος. Δεν θυμούτζος. Λοιπόν, είναι πραγματικά ελιτρωτικό το ότι ερμηνεύεις στην ουσία τον βαθύ σου εαυτό. Ερμηνεύεις την ανάγκη που έχει ο κάθε άνθρωπος να μοιραστεί τις φοβίες του, να τον ακούσουν κάποιοι, να του συμπαρασταθούν κάποιοι και ακόμη και αν αυτό το κρατάει καλά μέσα του, κάποια στιγμή θα του βγει και κάποια στιγμή θα χρειαστεί τη βοήθεια των άλλων ανθρώπων. Αυτό στην ουσία. Ο Φίλιππος είναι ένας τύπος τέτοιος που μεταλλάσσεται μέσα στο έργο. Ενώ οι άλλοι χαρακτήρες είναι καλά παιδιά από την αρχή μέχρι το τέλος. Ψεύτη! Λοποδίτη! Τι ψέματα. Βασιλική. Ναι. Εγώ διακόπτω γιατί θα του δώσω ωραία υποβολή. Γιατί δεν Γι' αυτό με έχει βάλει στο πάτωμα, έτσι, για να ξέρετε. Τιμωρία. Τιμωρία είναι. Μπας και είμαι η ηρεμή σου. Καλέ, Ελεύθερα. Μίλα ελεύθερα, μην με δίνεις σημασία. Πες μας. Ποιο ρόλο υποδίεσαι, τι σε προκαλεί σε αυτό το ρόλο, τι σου αρέσει, τι δεν σου αρέσει? Ο Νίκος μιλάει συνέχεια. Ο Νίκος μιλάει συνέχεια. Όχι, εντάξει.
Εγώ παίζω τον ρόλο της γειτόνισσας, που μένει ακριβώς από πάνω. Και είναι μία κοπέλα κι αυτή που θα δούμε ότι έχει και αυτή μία φοβία. Θα ανακαλύψουμε και καθ' όλη τη διάρκεια της παράστασης πώς έχει προκληθεί, για ποιο λόγο εν τέλει έρχεται σε συναναστροφή με τα δύο άλλα άτομα που παίζουν στην παράσταση και θα δούμε και μέσα από την αρχή μέχρι το τέλος την εξέλιξη που έχει στην αντιμετώπιση αυτής της φοβίας ή στο τι μπορεί να κάνει σε σχέση με αυτή τη φοβία. Το καλό για μένα είναι ότι ενώ είναι ένα αρκετά σοβαρό θέμα να μιλήσεις για τη φοβία και το πώς αυτό μπορεί σε κάποιον να λέγαμε να τη βλέπει μπροστά του, αυτό αποδίδεται με έναν κωμικό χαρακτήρα, με ένα κωμικό κείμενο, το οποίο πολλές φορές σε στιγμές μικρότερες, μεγαλύτερες, ξαφνικές, δίνει στο κοινό στιγμές που μπορεί να είναι πιο χαλαρό και να γελάσει και λίγο και να μην το πάρει τόσο σοβαρά, ώστε να φύγει από το θέατρο και με ένα μάθημα και να πάρει κάτι από τους ηθοποιούς και να πάρει κάτι που μπορεί να συνδεθεί με πράγματα στη ζωή του, αλλά και να έχει περάσει καλά. Πάρα πολύ ωραία. Πριν ολοκληρώσουμε, θα μου πείτε ποιος είναι ο πιο μεγάλος φόβος σας. Κλεάνθη. Ο πιο μεγάλος φόβος μου... Ο πιο μεγάλος φόβος μου νομίζω ότι είναι να μην είμαι μόνος μου στη ζωή, σε οτιδήποτε συμβαίνει. Μοναξιά. Όπως είπαμε, μοιρασμένη, μου λέει ο κόσμος μάλλον, μοιρασμένη λύπη είναι μισή λύπη, μοιρασμένη χαρά είναι διπλή χαρά, μοιρασμένη φοβία είναι μισή φοβία. Θα το δείτε στο έργο. Στην ουσία το έργο είναι μια ψυχοθεραπεία αποκενταρισμένη σε θέατρο. Δόμνα. Ο πιο μεγάλος φόβος μου είναι να πεθάνω και να μην έχω δει τις παραστάσεις που θέλω. Μέσα σε αυτές και δικιά μας. Ναι, βέβαια. Εντάξει, να μην τη ζήσω κιόλας, έτσι. Αυτό. Για να ακούσω το φόβο. Βασιλική. Για να ακούσεις το φόβο μου. Ναι. Για πες. Ο πιο μεγάλος φόβος μου μεγάλος. θα έλεγα, να μην μπορώ να απαντήσω στην ερώτηση, όχι. Νομίζω ότι έχει να κάνει λίγο, φοβάμαι, την μετριότητα μερικές φορές που μπορεί να μπει στη ζωή μας λόγω της καθημερινότητας και λόγω συνδυασμών συνεχώς, καταλήγοντας εν τέλει να ζεις κάπως που όταν ήσουν παιδί δεν θα ήθελες να ζεις έτσι. Αλλά λόγω των συνθηκών και της κοινωνίας και των κουμπιών καταλήγεις να ζεις έτσι. Ωραίο. Εντάξει. Άντε τώρα να πω εγώ ότι ο μεγαλύτερος φόβος μου είναι, ξέρω εγώ, το ύψος και να φανώ ρηχή. Πες ρε Χρύσα. Ναι, η αλήθεια είναι, εγώ έχω πάρα πολλές φοβίες. Τελικά. Πιο σημαντική, έτσι όπως εκλογικεύεις τον εαυτό σου. Όχι, και το έχω καταλάβει ότι τις έχω και στο ίδιο μέγεθος, θα έλεγα. Ναι. Που νόμιζα ότι δεν, αλλά κάθομαι και σκέφτομαι και λέω είναι το ύψος, είναι οι αρρώστιες, είναι πάρα πολλά πράγματα τελικά. Αλλά μάλλον δεν το είχα αντιληφθεί γιατί προσπαθώ πάντα στη ζωή μου καθημερινά να τις παλεύω, να τις αντιμετωπίζω. Επειδή τις περνάω έτσι λίγο ελαφριά, γι' αυτό λέω, δεν το είχα αντιληφθεί μέχρι τώρα ότι έχω τόσες πολλές, μάλλον ότι η ζωή με κάνει να τις παλεύω. Και οπότε όλα καλά. Ο Νίκος θα μας πει τώρα που... Νίκο, πρόσεξε Τι θέλετε για μένα να σας πω εγώ? Θέλετε εγώ να σας πω τώρα εγώ τι φοβάμαι. Το μεγαλύτερο, ναι. Τη τίγρη που είναι στο μπάνιο σου. Αυτό είναι αρχικό. Αλλά ως Νίκος, πιστεύω ότι ο μεγαλύτερος μου φόβος, γιατί άμα πούμε σε κλίμακα, γιατί κάτι άλλο δεν μπορώ να σκεφτώ. Τέλος πάντων, θα ήταν να μην μπορώ να είμαι πάνω στη σκηνή. Να μην μπορώ να παίξω. Να χάσω τη φωνή μου, να χάσω την κίνηση, ακόμα και με κίνηση. Κάτι να μην μπορώ να βρίσκομαι πάνω στη σκηνή. Γιατί δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου στο να μην μπορώ να προκαλώ έστω λίγο γέλιο, να μπορώ να προκαλώ, να εκφράζομαι μέσα από ένα κείμενο. Δεν μπορώ να το φανταστώ τον εαυτό μου και πιστεύω ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη μου φοβία.
Και με αυτό ολοκληρώνουμε. Εύχομαι καλό ταξίδι στην παράσταση, να έχετε επιτυχία, να έχετε έμπνευση, δημιουργικότητα στη σκηνή, να σας βοηθήσει και ο κόσμος σε αυτό το ταξίδι. Μα, ναι, στην Και επιβάση. χαίρομαι πολύ που για μια ακόμη φορά είμαι εδώ, μαζί σας Και εμείς. και καλή σας επιτυχία. Ευχαριστούμε Εμείς πολύ. ευχαριστούμε Και σας πολύ. περιμένουμε. Ευχαριστούμε Θα πάρα πολύ. έρθουμε. Βεβαίως. 3 διπλές προσκλήσεις για τη Σοφία Θεάτρου. Κοινοποιήστε, στείλτε μήνυμα, σχόλιο. Δεν ξέρω πώς θα κάνουν αυτό. Ό,τι και αν είναι, στείλτε, κοινοποιήστε. 3 παραστάσεις είναι μόνο. Στις 3 οι 3 προσκλήσεις, δηλώστε απλά ποια μέρα θέλετε. 3 είπες, 3 διπλές. 3 διπλές, 6. 3 επί 2, 6 άτομα. Ναι, κανονίστε. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.